μετά την καταπληκτική επιτυχία της ταινίας «Λαός και Κολονάκι», η ίδια πάλι εταιρεία, μαζί με τον ίδιο σκηνοθέτη, τον Γιάννη Ντάλ Δαλιανίδη, σας παρουσιάζει μια νέα της επιτυχία. Πρόκειται για την διασκεδαστικότατη ιστορία ενός συμπαθέστατου τύπου που όλοι τον αποκαλούσαν Βλάκα. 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 Για μένα το λένε. Για μένα το λένε. Από μικρό παιδί όλοι με λένε βλάκα. Βλάκα με ανεβάζουνε, βλάκα με κατεβάζουνε. Φαίνεται λοιπόν πως είμαι μεγάλο βλακόμουτρο. Το τι γκάφες έχω κάνει μωρέ παιδιά είναι άλλο πράγμα. Αφού τις θυμάμαι και λιγώνομαι στα γέλια. Λοιπόν, να σκεφτείτε ότι στις τόσες βλακίες που έχω κάνει στην ένδοξη βλακοϊστορία μου, τις μάζεψε όλες ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Ψαθάς και τις έκανε έργο. Τώρα πως έγινε με τόσες βλακίες ένα έξυπνο έργο, αυτό είναι κάτι που δεν μπόρεσα ποτέ να το καταλάβω. ο κορυφαίος ευθυμογράφος Δημήτρης Ψαθάς. Σας παρουσιάζει τώρα ειδικά διασκευασμένο για τον κινηματογράφο το θρυλικό του έργο «Ένας βλάκας και μισός». Παναγιά μου, φάντασμα. Δεν είμαι φάντασμα, μωρέ. Άνοιξε και θα σου εξηγήσω. Ουρανίτσα. Σιγά, μην φωνάζεις. Η θρυλική κωμωδία του Δημήτρη Ψαθά, «Ένας βλάκας και μισός». Είναι η ωραιότερη κωμωδία που είδατε ποτέ. Βοήθεια! Κατένω! Βοήθεια! Ένα γιατρό! Ένα γιατρό! Μην φωνάζεις, κάστε βρε! Βοήθεια! Ουρανία! Ένα γιατρό! Ένα γιατρό! Το κάνω! Και άμα θες, ξαναπες ότι είμαι βλάκας. Αμίσε! Τι είπες βρε! Είσαι βλάκας και μισός! Πρέπει να σου μιλήσω. Τώρα είναι αδύνατον. Πότε? Αύριο. Σωτήρι μου! Εδώ είμαι. Με τρόμαξες που αναθεμάσαι. Σκοτώνω εγώ. Δεν με ξέρεις καλά εμένα. Το δικαστήριο να απαλλάσσει τον κατηγορούμενον λόγω βλακείας. Λύεται η συνεδρίαση. Ακούσατε. Δηλαδή δεν μου φτάνει η βλακεία. Πήρα και δίπλωμα. «Ένας βλάκας και μισός». Πρωταγωνιστούν ο Χρήστος Ευθυμίου, Ρίκα Διαλυνά, Ανδρέας Μπάρκουλης, Διονύσης Παπαγιαννόπουλος, Μαρή Κανέζερ, Σταύρος Ξενίδης, Αλέκα Στρατηγού, Λαβρέντης Διανέλος, Νίκος Φέρμας και ο Γιάννης Γκιονάκης. Συμμετέχουν οι αριστοκράτες του Μπουζουκιού, Μανώλης Χιώτης, Μεριλίντα. Είμαι ένας βλάκας που ακόμα σ' αγαπώ και τη ζωή μου μέρα νύχτα κινδυνεύω. Μα τι να κάνω σαν σε χάσω τα χαθώ. Και εσείς που δεν πήγατε ποτέ σε ελληνική ταινία πρέπει να το δείτε. Για κάποιο βλάκα να κλαις και να πονάς. Αυτό εννοεί. Χριστός και Παναγία. Πρίτς. Πάντε λοιπόν τους ουρανείς. Πρίτς. Και εγώ να τροχύρω. Πάντε λοιπόν τους ουρανείς. Και ρίσε μας από το μουνιόλο. Και ρίσε μας από το μουνιόλο. Ένας βλάκας και μισός.